να σας ευχαριστήσω και για την παρουσία σας εδώ, γιατί είναι σημαντικό να γνωρίζει ο κόσμος κάποια πράγματα. Η προσπάθεια σημερινή, όπως είπε και ο Δήμαρχος, είναι στα πλαίσια της ανθρωπιστικής βοήθειας που κάνουν οι περισυλλογοί από όλη την Αμερική σε πρώτη φάση του υλικού αυτού και για παιδιά και για ενηλίκους, όλοι αυτοί που πάθαν τις ζημιές και βλέπουμε και στεναχωριόμαστε όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχει μια δεύτερη φάση, η οποία είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως με τον Δήμαρχο, που είναι η δεντροφύτευση, ξανά να βοηθήσουμε να φυτευτούν οι ελιές. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα ξεκινήσει. Και επίσης το άλλο σκέλος είναι η οικονομική βοήθεια, η οποία ακόμα μαζεύεται, δηλαδή είναι και αυτό σε 3 φάσεις. Πήγαμε και σαν οργάνωση στην Αμερικανική κυβέρνηση και με την πίεση τη δική μας μαζεύτηκαν από την κυβέρνηση και θα σταλούν $1,5 εκατομμύριο, όπως και η συνεργασία της ΑΧΕΠΑ με την Εκκλησία στην Αμερική, με την Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία στην Αμερική. Μέχρι στιγμής έχουν μαζευτεί περίπου και άλλα τόσα. Και τα τμήματα όλα στην Αμερική μαζεύουν και ανεξάρτητα από όλα αυτά ακόμα χρήματα. Το πρώτο συμβουλικό ποσό δόθηκε από ένα τμήμα, το Fort Lauderdale, στην Φλόριδα. Ο Δημήτρης ο Κεφιλής το έδωσε σε μένα στην Ατλάντα και εγώ το έδωσα στον πρόεδρο εδώ του τμήματος της Καλαμάτας, τον Γιάννη τον Μητρόπουλο, και σιγά σιγά έρχονται. Οπότε αυτές είναι 3 φάσεις στην οποία προσπαθούμε να ανακουφίσουμε και να βοηθήσουμε τον κόσμο που έχει πληγεί από αυτή την καταστροφή. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να σας πω. Το όνομά σας να μου πείτε για να γραφτεί το μοντάζ. Alfred Barrett λέγομαι, είμαι κυβερνήτης της ΑΧΕΠΑ Ελλάς, εδώ στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε. Γιάννη, δεν σηκώνεσαι λίγο. Όχι, όμως μην ανησυχείς, δεν χρειάζεται καθόλου να σε έχω φτιάξει. Λοιπόν, πάμε. Και με το βλέμμα σου. Ωραία. Ναι, βρισκόμαστε εδώ σήμερα στο Δήμο Ανδανίας μετά από μια προσπάθεια η οποία βρίσκεται σήμερα στο μέσον της και θα ακολουθήσει και συνέχεια, και είναι μια προσπάθεια η οποία έχει ξεκινήσει περίπου 2 μήνες και είναι συγκομιδή υλικού, το οποίο έχει έρθει από την οργάνωσή μας από την Αμερική. Σήμερα έχουμε αυτή την ευκαιρία να παραδώσουμε στο Δήμαρχο του Δήμου Ανδανίας 70 περίπου κυβότια, τα οποία έχουν κατά κύριο λόγο ρούχα, ανδρικά, γυναικεία, παιδικά, ακόμη έχουν ήδη γυμνείς, σαπούνια, οδοντόπαστες, οδοντόκρεμες, διάφορα τέτοια πράγματα. Έχουν κουβέρτες, έχουν σεντόνια, έχουν και ρουχισμό, άλλα, τζάκετ κλπ. Τα οποία αυτά με την ευθύνη του Δήμου εδώ θα διανεμηθούν στους ανθρώπους που πραγματικά έχουν ανάγκη. Εμείς σαν οργάνωση, σε επίπεδο ελληνικό αλλά και σαν τμήμα εδώ στην Μεσσηνία, ευαισθητοποιηθήκαμε από την πρώτη στιγμή και εκτός από την αίτησή μας στην οργάνωση στην Αμερική, ζητήσαμε και από τα τμήματα εδώ της ελληνικής επικράτειας τη βοήθεια. Ήδη έχουμε και μια βοήθεια η οποία έχει έρθει από το τμήμα της Γλυφάδας. Έχουμε πάρει και οικονομική βοήθεια, και την οποία αυτή που ανέφερε λίγο πριν και ο Dr. Alfred Barrett, ο κυβερνήτης της οργάνωσής μας εδώ. Και για μένα είναι ιδιαίτερη τιμή που την επιταγή αυτή που πήρε από το τμήμα της Φλόριδας την έδωσε ο Δημήτρης ο Κυρκυλής, ο οποίος είναι ένα παιδί με λιγαλέικο παιδί. Εδώ τουλάχιστον ο κόσμος της Μεσσηνίας που μας ακούει ξέρει τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, είναι σημαντικό και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δραστηριοποιείται ως δικηγόρος εκεί στην περιοχή και είναι ιδιαίτερα τιμή μεγάλη και για μας που είναι ένας άνθρωπος από τα μέρη μας. Αυτά τα λίγα πράγματα, η βοήθεια θα συνεχιστεί. Σήμερα θα πάμε στη συνέχεια μετά από εδώ στο Καρβέλι και στο Λαδά, και την επόμενη εβδομάδα έχουμε να δώσουμε το υπόλοιπο κομμάτι της βοήθειας που έχει έρθει, γιατί είναι περίπου 250 κυβότια που έχουν έρθει, και θα πάμε στις περιοχές της Σαχάρος να δώσουμε και εκεί, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν είναι βοήθεια η οποία είναι μόνο για τη Μεσσηνία, είναι η βοήθεια των ομογενών για όλη την Ελλάδα, για τις πρόκλητες περιοχές. Άρα λοιπόν είναι ανάγκη να πάμε εκεί. Δεν πηγαίνουμε στην Αρκαδία, γιατί είχαμε κάνει μια προσπάθεια να πάμε και εκεί, ζητήσαμε να μας πούν και να μας καταγράψουν τυχόν ανάγκες. Δεν υπάρχουν ανάγκες από ό,τι φαίνεται, έχουν καλυφθεί μάλλον και στο Δήμο Φαλαισίας και στο Δήμο Μεγαλόπολης που είχαμε μιλήσει, και θα κατευθυνθούμε στους δήμους που πραγματικά έχουν ανάγκη. Θα ήθελα να συμπληρώσω επίσης το γεγονός ότι αυτά τα στάδια της βοήθειας που προγραμματίσαμε
μέσα στη διαδικασία αυτή προς τα τέλη περίπου Νοεμβρίου θα έρθει ένα κλιμάκιο από την Αμερική. Θα έρθει ο ύπατος πρόεδρος, ο Άικ Κούλας, και επίσης θα έρθει και αυτός ο οποίος είναι υπεύθυνος ο Γκάσο Χατζηφώτης, που θα μαζέψει, που είναι ο υπεύθυνος για τη διαδικασία αυτή που κάνουμε με το υλικό. Οπότε θα μπορέσουν να δουν και επιτόπου και να συζητήσουμε και άλλα θέματα των υπόλοιπων σταδίων της υποστήριξης που έχουμε προγραμματίσει. Οπότε θα ξανάρθουμε και θα μας ξαναδείτε και με το κλιμάκιο από Αμερική.